Την ανακήρυξη της Ορεστιάδας ως πρώτη εθνική πρωτεύουσα νεολαίας 2024 διεκδικεί ο Δήμος Ορεστιάδας και το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων. Τη λένε οι νέοι και ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Βασίλης Μαυρίδης σε ένα σχετικό βίντεο. Σε ρυθμό διακοπών οι ευρύτες, ποιους προορισμούς επιλέγουν και με ποια κριτήρια για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Τη Δευτέρα 10 Ιουλίου ξεκινούν οι καθιερωμένες θερινές εκπτώσεις, μέχρι πότε θα διαρκέσουν. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σάββατο 8 Ιουλίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Την ανακήρυξη της Ορεστιάδας ως πρώτη εθνική πρωτεύουσα νεολαίας 2024 διεκδικεί ο Δήμος Ορεστιάδας και το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων, μετά και την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Με ένα σχετικό και εύστοχο βίντεο, οι νέοι με τη στήριξη του Δημάρχου Ορεστιάδας Βασίλη Μαυρίδη παραθέτουν τα επιχειρήματά τους ενισχύοντας τη διεκδίκηση αυτή. Με ένα σύντομο αλλά περιεκτικό βίντεο και με τίτλο «Πάμε δυνατά η Ορεστιάδα για την πρώτη Εθνική Πρωτεύουσα Νεολαίας 2024», το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων Ορεστιάδας και ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Βασίλης Μαυρίδης στέλνουν το δικό τους μήνυμα διεκδικώντας την ανακήρυξη της Ορεστιάδας ως πρώτη Εθνική Πρωτεύουσα Νεολαίας 2024. Η σκηνοθεσία είναι και η λήψη του Στέλιου Κοσμόπουλου, πρωταγωνιστούν η Μαρίνα Γεροπασχάλη, η Βάγια Μαρία Μπαρμπούδη, η Μαρία Αθανάσογλου, η Δέσποινα Μαντζιάρη, ο Θοδωρής Μακρύς και ο Στέλιος Κοσμόπουλος. Σε ρόλο guest, ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Βασίλης Μαυρίδης. Να γίνει η Ορεστιάδα Εθνική Πρωτεύουσα Νεολαίας. Για την ανταλλαγή ιδεών και κουλτούρας με τις γείτονες χώρες. Για την πλούσια πολιτιστική και λαογραφική μας ιστορία. Για τις θεατρικές και πολιτιστικές αποτυπώσεις. Για τις πρωτοποριακές ιδέες στην ενεργειακή εκμετάλλευση. Για το μοναδικό της τοποθεσίας μας. Για την αθλητική ιστορία της πόλης και τις διακρίσεις που έχει κατακτήσει. Για να δεις από κοντά τη νεότερη πόλη της χώρας που φέτος κλείνει τα 100 χρόνια από την ίδρυσή της. Ανυπομονούμε να σε ξεναγήσουμε και να σε φιλοξενήσουμε στην πόλη μας. Για αυτούς και για άλλους πολλούς λόγους θέλουμε και μπορούμε να γίνουμε Εθνική Πρωτεύουσα Νεολαίας για το 2024. Τη Δευτέρα 10 Ιουλίου ξεκινούν οι θερινές εκπτώσεις που θα διαρκέσουν μέχρι τις 31 Αυγούστου. Στις 16 του μήνα, ημέρα Κυριακή, τα εμπορικά καταστήματα θα λειτουργήσουν προαιρετικά, όπως δήλωσε η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ορεστιάδας, Φιλιό Μιλωνά. Τη Δευτέρα 10 Ιουλίου ξεκινούν οι θερινές εκπτώσεις. Προαιρετικά τα καταστήματα θα είναι ανοιχτά την Κυριακή 16 Ιουλίου, με ωράριο σε τοπικό επίπεδο από τις 11 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι. Για 2 μήνες οι καταστηματάρχες μπορούν να ψωνίσουν από τα εμπορικά καταστήματα σε χαμηλότερες τιμές. Για το τι θα πρέπει να προσέξουν οι καταστηματάρχες, μιλάει η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ορεστιάδας, Φιλιό Μιλωνά. Οι θερινές εκπτώσεις, οι τακτικές θερινές εκπτώσεις, αρχίζουν τη Δευτέρα 10 Ιουλίου και τελειώνουν πρώτο Θεός 31 Αυγούστου. Θα ήθελα απλά να ενημερώσω τα μέλη και τον κόσμο, βέβαια, και το καταναλωτικό κοινό, ότι την Κυριακή στις 16 του μήνα. Τα καταστήματα όσοι θέλουν, προαιρετικό δεν είναι υποχρεωτικό, μπορούν να παραμείνουν, να ανοίξουν και την Κυριακή λοιπόν, με προτινόμενο ωράριο από τον Εμπορικό Σύλλογο από τις 11 το πρωί έως και τις 2 το μεσημέρι. Όπως σας είπα, τη Δευτέρα ξεκινάμε εκπτώσεις. Αυτό που πρέπει απαραίτητα όλοι οι συνάδελφοι να προσέξουν είναι το γεγονός ότι πρέπει να αναγράφεται η προηγούμενη τιμή, η κανονική τιμή και μετά το η τιμή μετά την έκπτωση. Βέβαια, στην έκπτωση επιτρέπεται να επιβάλλεται μάλλον να αναγράφεται και το ποσοστό της έκπτωσης. Άρα πρέπει οι συνάδελφοι να το προσέξουν πάρα πολύ, διότι εάν δεν τηρηθούν οι διατάξεις, ένα είναι το βέβαιο, ότι τα πρόστιμα είναι μεγάλα, αρκεί να σας πω ότι το λιγότερο που μπορεί να πληρώσουμε για κάποια παράβαση είναι 10.000 ευρώ και δεν νομίζω ότι κανείς από εμάς έχει διαθέσιμα 10.000 ευρώ για να τα δώσει σε περίπτωση λάθους. Άρα δεν επιτρέπεται κανένα λάθος, πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Η κυρία Μιλωνά καλεί το καταναλωτικό κοινό να προτιμήσει για τα ψώνια του την αγορά της Ορεστιάδας. Πρέπει σαφώς να στηριχθεί η ελληνική αγορά για πάρα πολλούς λόγους και ειδικά η τοπική αγορά, όχι μόνο η ελληνική, να προτιμηθούν τα ελληνικά προϊόντα. Η τοπική αγορά, η οποία ξέρουμε πολύ καλά ότι εντάξει, δεν είναι και στα καλύτερά της, αλλά ελπίζουμε και ευελπιστούμε ότι ο κόσμος θα επανέλθει στην τοπική αγορά, θα ξαναπροτιμήσει την αγορά και ελπίζουμε να τους δούμε όλους, γιατί ειδικά τώρα αυτή την περίοδο την εκπτωτική, ένα είναι το βέβαιο, ότι θα υπάρχουν και πολλές ευκαιρίες, άρα πρέπει να το εκμεταλλευτούν για πάρα πολλούς και ευνόητους λόγους. Ικανοποιημένη από την τρίτη γιορτή εμπορίου εμφανίστηκε η κυρία Μιλωνά. Ήταν μια εξαιρετική βραδιά, κυρία Μαλασίδου. Η τρίτη γιορτή κάθε χρόνο είναι και καλύτερα. Ο κόσμος έμεινε απόλυτα ευχαριστημένος. Βέβαια, πολύ σημαντικό το γεγονός ότι ήταν κλειστός ο δρόμος και απόλαυσε
τη βόλτα του, απόλαυσε τα ψώνια του, απόλαυσε τη διασκέδασή του. Δόξα τω Θεώ πήγαμε πάρα πολύ καλά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Είμαστε, όχι μόνο εγώ, όλο το ΔΣ, αλλά και όλοι οι συνάδελφοι, γιατί λίγο πολύ τους ρώτησα όλους. Έχω μία ενημέρωση ότι πήγαμε αρκετά καλά. Ήταν πολύ σημαντική, ήταν μια πολύ τονωτική ένεση αυτή η βραδιά και ελπίζω και εύχομαι ότι του χρόνου να είμαστε καλά. Θα πάμε για την τέταρτη γιορτή και ενδεχομένως, επειδή κάθε χρόνο, ξέρετε, είναι ελπιδοφόρα αυτή η βραδιά για την επόμενη χρονιά. Λοιπόν, πήραμε μια όθηση, ένα boost για την επόμενη χρονιά και είμαστε εδώ και θα κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Κοντινούς αλλά και πιο μακρινούς προορισμούς ανάλογα με το χρόνο που έχουν στη διάθεσή τους, τις οικογενειακές υποχρεώσεις και τις οικονομικές τους δυνατότητες, επιλέγουν οι κάτοικοι του Βορείου Τμήματος του Νομού Εύρου για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Οι παραθαλάσσιες περιοχές του Θρακικού Πελάγου κρατούν την πρωτιά στις επιλογές των παραθεριστών, καθώς υπάρχει κατάλληλη τουριστική υποδομή, επάρκεια καταλυμάτων με καλές προσφερόμενες υπηρεσίες για ξένιαστες και ξεκούραστες θερινές διακοπές. Τις διακοπές τους σχεδιάζουν οι ευρύτες σε διάφορους προορισμούς της χώρας, ανάλογα με το χρόνο που έχουν στη διάθεσή τους αλλά και την οικονομική τους δυνατότητα. Ήταν ο τελευταίος προορισμός που μπορούσαμε να βρούμε. Πήγαμε σε όλες τις Κυκλάδες και λέμε να πάμε και στο Μωρούπεδο. Πόσες μέρες? 5 μέρες. Σε κατασκηνώσεις Νέα Πέραμο. Πώς και επιλέξατε αυτόν τον προορισμό? Έχω πάει και άλλη φορά και μ' άρεσε. Κάποιοι έχουν πραγματοποιήσει ήδη τις διακοπές τους επιλέγοντας ακόμα και πιο μακρινούς προορισμούς. Η βάση μου ήταν στην Αθήνα και από εκεί έκανα ένα tour στην Νότια Πελοπόννησο. Ακριβώς. Συγκεκριμένα στο νομό Λακωνίας. Αυτός ο προορισμός ήταν όνειρο ζωής πραγματικά. Ήθελα εδώ και πολλά χρόνια να επισκεφτώ αυτά τα μέρη γιατί είναι πάρα πολύ γραφικά, πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ πλούσια σε παράδοση και φυσική ομορφιά. Πολλοί επιλέγουν τους παραθαλάσσιους προορισμούς του νομού Εύρου και τις διακοπές τους ακόμα και με τροχόσπιτο. Έτος θα πάμε στην πρωτεύουσα του νομού μας, στην Αλεξανδρούπολη. Πώς και επιλέξετε αυτόν τον προορισμό? Έχω τροχόσπιτο, οπότε πάω χρόνο παραχρόνο στο κάμπινγκ. Πόσες μέρες? 2 εβδομάδες, όλη την καλοκαιρινή άδεια. Μπορεί να κατεβούμε Αλεξανδρούπολη κανένα 2 εβδομάδες. Είναι κοντά, ωραία. Ανάλογα, άμα τελειώσουμε τις δουλειές εδώ. Υπάρχει περίπτωση να πάμε εκεί. Ο Δήμος Ορεστιάδας και ο Σύλλογος Δρομέων Ορεστιάδας συνδιοργανώνουν τον 6ο παραποτάμιο δρόμο Άρδα. Ο αγώνας θα διεξαχθεί το Σάββατο 29 Ιουλίου 2023 στο πλαίσιο του φεστιβάλ 27η Συνάντηση Νέων Άρδα 2023. Όσοι επιθυμούν να λάβουν μέρος θα πρέπει έγκαιρα να υποβάλουν ηλεκτρονικά την αίτηση εγγραφής τους. Στο πλαίσιο του φεστιβάλ 27η Συνάντηση Νέων Άρδα 2023 διοργανώνεται ο 6ος παραποτάμιος δρόμος Άρδα. Συνδιοργανωτές ο Δήμος Ορεστιάδας και ο Σύλλογος Δρομέων Ορεστιάδας. Στις 29 Ιουλίου, μέρα Σάββατο, θα διοργανωθεί ο παραποτάμιος δρόμος Άρδα σε συνδιοργάνωση του Δήμου Ορεστιάδας με το Σύλλογο Δρομέων Ορεστιάδας. Λοιπόν, είναι ένας αγώνας που γίνεται στο πλαίσιο του φεστιβάλ της Συνάντησης Νέων. Η εκκίνηση θα δοθεί στις 6.30 ώρα και για τους δύο αγώνες διαδοχικά, παραπλεύρως της εισόδου του φεστιβάλ. Υπάρχουν δύο αποστάσεις, 10 χιλιόμετρων και 3 χιλιόμετρων, ειδικά οι απόστασεις των 3 χιλιόμετρων χαρακτηρίζονται ως δυναμικού βαδίσματος. Επομένως, καλούμε όλους όσους είτε τρέχουν είτε θα ήθελαν να δοκιμάσουν εκείνη τη τακτική, να έρθουν εκείνη τη μέρα, το Σάββατο, στις 29 Ιουλίου και να δοκιμάσουν σε μια έτσι πολύ όμορφη διαδρομή δίπλα στο ποτάμι, δίπλα στον Άρδα. Προηγείται η εγγραφή αυτών όσων θέλουν να συμμετέχουν? Ναι, ακριβώς. Υπάρχει εγγραφή, υπάρχει ηλεκτρονικός τρόπος εγγραφής στη σελίδα στο Facebook που έχει τον τίτλο «Παραποτάμιος δρόμος Άρδα». Υπάρχει κάποιο σύνδεσμος μέσω του οποίου πατώντας κάποιος εκεί μεταφέρεται σε ένα περιβάλλον και μπορεί να εγγραφεί πάρα πολύ εύκολα, δηλώνοντας 2-3 στοιχεία για... Όσον αφορά τις ηλικίες, από ποια ηλικία μέχρι ποια μπορούν να συμμετέχουν? Η ηλικία συμμετοχής ξεκινάει από 12 ετών. Βέβαια, για όσους είναι ανήλικοι, η αίτηση που θα συμπληρωθεί ουσιαστικά περιλαμβάνει και τα στοιχεία του κηδεμόνα ή των γονιών. Και ουσιαστικά έχει και την μορφή της έγκρισης, έτσι, της υπεύθυνης δήλωσης, ότι επιτρέπεται να συμμετάσχει σε αυτόν τον αγώνα. Από προηγούμενες διοργανώσεις, πόσοι περίπου είναι οι δρομείες που συμμετέχουν σε αυτές τις δράσεις? Ναι.
Δεδομένα για την προηγούμενη χρονιά, γιατί τις προηγούμενες πιο πριν λόγω του κορονοϊού δεν έχουμε δεδομένα, γύρω στα 150 άτομα. Στα 150 άτομα. Φιλοδοξούμε και αισιοδοξούμε ότι φέτος θα είναι περισσότεροι. Ήδη το δρομικό κίνημα, όπως έχουμε ξαναπεί, έτσι αναπτύσσεται και το ξαναλέω, έτσι τονίζουμε περισσότερο όχι αυτούς που ήδη τρέχουν, αυτούς που είναι διστακτικούς, το σκέφτονται, το βλέπουν έτσι λίγο με κάποια επιφύλαξη, να έρθουν και να δοκιμάσουν, ειδικά στην απόσταση των 3 χιλιόμετρων, όπως είπαμε, είναι εύκολη, μπορεί κάποιος να την περπατήσει έτσι, και να δοκιμάσει να ζήσει αυτή την εμπειρία και αυτή τη χαρά. Το χαμόγελο του παιδιού στο πλαίσιο αναγνώρισης της πολύτιμης βοήθειας και του έργου των επαγγελματιών ανά τον κόσμο, που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή και σε καθημερινή βάση αγωνίζονται με σθένος για την προστασία κάθε παιδιού, υποστηρίζει την πρωτοβουλία της Διεθνούς Επιστημονικής Εταιρείας για την πρόληψη της κακοποίησης και παραμέλησης των παιδιών, να καθιερωθεί η 7η Ιουλίου ως Παγκόσμια ημέρα επαγγελματιών προστασίας παιδιών. Το χαμόγελο του παιδιού κάθε χρόνο στις 7 Ιουλίου τιμά όσους αγωνίζονται καθημερινά όλο τον χρόνο 24 ώρες το 24ωρο και παρέχουν τις υπηρεσίες και τη φροντίδα τους με αφοσίωση και αγάπη στα κακοποιημένα και παρεμελημένα παιδιά. Το έργο των ανθρώπων που ασχολούνται με την παιδική προστασία οφείλει να είναι σταθερό, συνεχές, να θέτουν δύσκολα ερωτήματα και να προκαλούν τους ίδιους τους εαυτούς τους ώστε να κάνουν συλλογικά το καλύτερο δυνατό και απαραίτητο για να σταματήσει η παιδική κακοποίηση. Αξίζει να σημειωθεί ότι το χαμόγελο του παιδιού από το 2018 αποτελεί μέλος της Διεθνούς Επιστημονικής Εταιρείας για την πρόληψη της κακοποίησης και παραμέλησης των παιδιών. Είναι απόλυτα ευθυγραμμισμένο με την αποστολή του, ενώ αποτελεί ένα από τους ελάχιστους του διεθνούς που τόσο επιστημονικά όσο και στο πεδίο υλοποιεί δράσεις 24 ώρες την ημέρα. Η Σταυρούλα Σπυροπούλου, ψυχολόγος από την Εθνική Γραμμή για τα Παιδιά ΣΟΣ 1056, αναφέρει χαρακτηριστικά. Γεια σας, είμαι η Σταυρούλα, είμαι ψυχολόγος στη γραμμή ΣΟΣ 1056 και βρίσκομαι εδώ ακόμη μια ημέρα προκειμένου να απαντήσω σε κάθε κλήση που αφορά κάποιο παιδί που βρίσκεται σε κίνδυνο. Αλλά σήμερα είναι μια διαφορετική ημέρα. Στις 7 Ιουλίου γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα για τους επαγγελματίες που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή για την παιδική προστασία. Για μας είναι μεγάλη ευθύνη, προκειμένου να υπηρετήσουμε καθημερινά το συμφέρον του παιδιού, αλλά ταυτόχρονα είναι μεγάλη χαρά να νιώθουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Όταν γυρνάω σπίτι μετά από μια δύσκολη μέρα που έχω μιλήσει με κάποιο παιδί που βρίσκεται σε κίνδυνο και νιώθω ότι είχε την ευκαιρία μέσα από τη γραμμή για μια καλύτερη ζωή, είναι για μένα μεγάλη χαρά και ελπίζω να συνεχίσουμε να υπηρετούμε το συμφέρον των παιδιών καθημερινά 24 ώρες το 24ωρο. Την προσεχή Δευτέρα αναμένεται να τεθεί σε διαβούλευση το νομοσχέδιο, το οποίο θα περιλαμβάνει μεταξύ άλλων τις αναπροσαρμογές στους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων, αλλά και ένα σύνολο άμεσων παρεμβάσεων. Σημειώνεται πως οι δημόσιοι υπάλληλοι θα δουν από την 1η Ιανουαρίου του 2024 αξιόλογες αυξήσεις στις αποδοχές τους, ενώ και οι συνταξιούχοι για δεύτερη συνεχή χρονιά θα έχουν βελτίωση του εισοδήματός τους. Οι δύο αυτές κοινωνικές κατηγορίες μπορεί να βρεθούν διπλά ωφελημένες, εφόσον έχουν παιδιά, αφού αυξάνεται σε αυτούς το αφορολόγητο όριο. Οι περίπου 660.000 δημόσιοι υπάλληλοι από την 1η Ιανουαρίου, δηλαδή με τους μισθούς που θα καταβληθούν πριν την πρωτοχρονιά, θα δουν τις αμοιβές τους να αυξάνονται, κάτι που έχει να συμβεί 14 χρόνια. Το συνολικό κόστος θα ανέλθει σε 500 εκατομμύρια ευρώ. Η παρέμβαση θα είναι οριζόντια με αύξηση 50 ευρώ το μήνα για όλους τους υπαλλήλους, ανεξαρτήτως προϋπηρεσίας εκπαίδευσης. Επιπλέον αύξηση 20 ευρώ το μήνα για όσους έχουν ένα παιδί, 50 ευρώ για όσους έχουν δύο παιδιά και αντίστοιχη αύξηση για όσους έχουν τρία παιδιά. Παράλληλα έρχεται και αύξηση στο επίδομα θέσης, ίσως και περισσότερο από 50 ευρώ το μήνα. Οι αυξήσεις θα αφορούν τόσο τους δημοσίους υπαλλήλους όσο και τα ειδικά μισθολόγια σώματα ασφαλείας, με τις παραπάνω κατηγορίες να έχουν δει στα χρόνια των μνημονίων τις αποδοχές τους να μειώνονται με την εφαρμογή του ενιαίου μισθολογίου, αλλά και την κατάργηση των δώρων Χριστουγέννων, Πάσχα και επίδομα αδείας. Έτσι λοιπόν αναμένεται, ο εισαγωγικός μισθός του δημοσίου υπαλλήλου υποχρεωτικής εκπαίδευσης αναμένεται να φτάσει στα 840 από 780 ευρώ σήμερα, κάτι που είναι συνδυασμός της εξίσωσης με τον κατώτατο μισθό στον ιδιωτικό τομέα και την αύξηση των επιδομάτων. Ειδικότερα με την αύξηση των αποδοχών στα 800 ευρώ και στην προσθήκη επιδόματος τέκνων για εργαζόμενο με ένα παιδί, το νέο μισθολόγιο οδηγεί τις μηνιαίες αποδοχές στα 910 ευρώ. Στα οικογενειακά επιδόματα, δημόσιοι υπάλληλοι με ένα παιδί από τις αρχές του έτους θα λαμβάνουν 70 ευρώ από 50 ευρώ, με δύο παιδιά 120 ευρώ από 70 ευρώ, με τρία παιδιά 170 ευρώ από 120 ευρώ και με τέσσερα παιδιά 220 ευρώ από 170 ευρώ. Είναι πιθανό να υπάρξει και αύξηση στα επιδόματα θέσης. Οι συνταξιούχοι αναμένεται να λάβουν αύξηση
από την πρώτη του έτους που θα ανέρχεται σε τουλάχιστον 3% και θεωρείται πιθανό να δοθεί εκ νέου εφάπαξ οικονομική ενίσχυση σε όλους εκείνους που λόγω της προσωπικής διαφοράς δεν θα λάβουν αυξήσεις ή αυτές θα είναι πολύ μικρές. Επίσης, οι συνταξιούχοι που συνεχίζουν να απασχολούνται με την εφαρμογή του νόμου που θα δίνει τη δυνατότητα της αναλογικής μείωσης της σύνταξης ανάλογα με το χρόνο απασχόλησης, ίσως δουν αυξημένο το ποσό της σύνταξής τους. Σήμερα αυτή μειώνεται κατά 30% ανεξαρτήτως εάν η απασχόληση είναι πλήρης ή μερική. Σε ό,τι αφορά το αφορολόγητο αυτό, θα προβλέπει πρόσθετη έκπτωση φόρου κατά 1.000 ευρώ στις οικογένειες με παιδιά. Συγκεκριμένα, για οικογένεια με ένα παιδί αυξάνεται από τα 9.000 στα 10.000 ευρώ, με δύο παιδιά από τα 10.000 στα 11.000 ευρώ, με τρία παιδιά στα 120.000 ευρώ και με τέσσερα παιδιά στα 13.000 ευρώ. Συγκεκριμένα, προκύπτει ετήσιο όφελος 90 ευρώ για οικογένειες με ένα παιδί και έως 220 ευρώ για οικογένειες με περισσότερα παιδιά. Το αφορολόγητο όριο για φορολογουμένους χωρίς παιδιά παραμένει στα 8.633 ευρώ. Στην τοπική κοινότητα Στέρνας θα κάνει στάση υπερήγηση στο Δήμο Ρεστιάδα στη συνέχεια του δελτίου μας. Thank you.
Αλεξανδριωμένος, ότι Αλέξ το πιστεύει.